Hello guys, σήμερα θα σας πω τα τρεις ανθρώπους βασικά που μισώ αφάνταστα. Με αυτόν εδώ, ξανά. Τρία. Πάμε, 3. Κέιλορ Νάβας. Ηλίθιος, γαμόσπιτος, δεν τρέπεται που έκανε. Μη πω! Έκανε ένα βήμα μπροστά και απέξω στον πέναλτι του Γκέκα. Το Μουντιάλ. Αυτό τίποτα, δεν το δίνει μαλάκες διαιτητές. Γαμηθεί το και σου γαμόσπιτι. Δεν δίνεται τίποτα. Αυτό. Αυτά για αυτό το μαλάκα. 2. Δεν είναι άνθρωπος, είναι ζώο, αλλά είναι και ηλίθιο ζώο. Η Ντέζη, όπως είπε και στο δικό του βίντεο, ένα κολόσκυλο. Του κεράτη. Γαυγίζει συνέχεια. Δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε. Ας σηκώσω αυτό το ποτήρι τώρα θα γάβγιζε. Αν της το κάνεις έτσι, θα φοβηθεί. Χαίρεσαι πάνω. Όταν κλείνουμε την πόρτα, γαυγίζει ξανά. Πώς θα πεθάνει άμα τη στριμώσει. Όταν περνάει το σκουπιδιάρικο, γαυγίζει ξανά. Τελείως. Αυτά, με μια λέξη. Ούτε εγώ τι θέλω. Γαμόσπιτι. Όχι εντάξει, μου βρει στο σπίτι τώρα ουσιαστικά. Όχι, sorry. Ανώμαλη παιδεράστρια, κάτι Και τέτοιο. ηλίθεια. Σαν την Ήρα, δεν είναι πάντα. Είναι θετημένο και άρα δεν είναι σκηνή. Και είναι και οθετημένο. Άντε. Ναι. Νούμερο 1 και τελευταίο. Αυτό με ενοχλεί αφάνταστα. Αυτός είναι καριόλ. Είναι γάμος, είναι κολόγερας, είναι γαμός. Είναι γαμόσπιτος ρε πούστη. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις, δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Είναι γαμόσπιτος, είναι θα τον ξέρετε σίγουρα το πώς διαμαρτυρότανε. Θα πάρω τον κολοσπρίστρα. Ο προπονητής της Κροατίας, ο Αλεξάνδρ Πέτροβιτς, δεν τον θυμάστε, δεν τον βλέπατε. Μια πέτρα στο κόλλο έχει και αυτό λέγεται Πέτροβιτς. Ο προπονητής της Κροατίας, δεν το θυμάστε και θα το άλλο. Ο προπονητής της Κροατίας, ο γαμόσπιτος, δεν έδινε τίποτα ρε. Όλο διαμαρτυρότανε ρε. Πόσες τεχνικές του δώσανε ρε. Πρέπει να την αποκλείσουν την Κροατία για αυτό το μαλάκα. Ναι, και όλη την ώρα. Σίγουρα. Και... Τι μου λες τώρα. Να πρέπει να πάει σπίτι του, να πεθάνει. Να πεθάνει το σώμα τη μάνα του, η γιαγιά του. Θα πάει σε φαροτροφείο. Άντε. Να μην είναι χείρος. Καλά, σιγά μην πέθανε. Αυτό σιγά μην είχε γυναίκα κιόλας. Ο Μουντρούχος έτσι ήταν. Έτσι ρε φάλε. Εύτησες. Δεν πειράζει. Υγεία. Αυτός ήταν μαλάκας. Ψυχίατρο. Πάνω, φουλ. Ψυχίατρο το παιδί είναι μαλακισμένο. Στοκεάδα, όχι, Μαλακισμένο ήταν, μαλακισμένο. Στοκεάδα, να πέσει. Στοκεάδα να πέσει, να πεθάνει. Έγινε και σκάτω τα μαλλιά μου. Από τον Όλυμπο να πέσει κάτω. Αυτό το κολόγερο, το ψυχάκι πρέπει να πάει σε γυροκομείο για ψυχάκιδες. Αυτό παιδιά το βίντεο. Είσαι ένα ποθυμό. Εντάξει. Ένα like, ένα subscribe. Σταμάτα! Με έφυγε κάτω, κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό παιδιά το βίντεο. Ένα like, ένα subscribe. Τσεκάρετε και εμένα 3 πράγματα που μισώ. Τσεκάρετε το να. Δεξιά Θέλω να μου κάνετε like ρε παιδιά. Θέλω like. Και όχι dislike. Και subscribe να μου κάνετε. Ούτε σε μένα dislike. Στους φίλους σας πείτε τώρα. Κάντε μου subscribe. Bye.